Αγοράζεις προϊόντα γιατί σου χρησιμεύουν στην καθημερινότητά σου, αλλά και γιατί τα χρησιμοποιείς στον ελεύθερο χρόνο σου. Ποδήλατα, βιντεοπαιχνίδια, εργαλεία, snowboards, βιβλία και πολλά άλλα. Το ερώτημα είναι, πόσα από αυτά χρησιμοποιείς? Σκέψου τα εργαλεία που έχεις στην αποθήκη, τα βιβλία που μάζεψες ή μαζεύεις ως φοιτητής, ή τον εξοπλισμό σκι και κάμπινγκ που έχεις και αραχνιάζει. Γιατί να μην μπορείς να έχεις ό,τι χρειάζεσαι όταν το χρειάζεσαι, ή ακόμα να νοικιάζεις σε ανθρώπους γύρω σου πράγματα που δεν χρησιμοποιείς για κάποια χρήματα? Τώρα μπορείς με το rentareto.com. Αυτός είναι ο Νίκος. Αγόρασε ένα καγιάκ, αλλά το χρησιμοποιεί σπάνια. Δεν θα ήταν ωραίο να νοικιάζεις το καγιάκ τις ώρες που δεν το χρησιμοποιεί? Έξτρα χαρτζηλίκι χωρίς κόπο. Η Μαρία από την άλλη θέλει να πάει για καγιάκ με φίλους το Σαββατοκύριακο, χωρίς όμως να το αγοράσει επειδή είναι ακριβό. Το Rentareto σε βοηθάει να νοικιάζεις πράγματα που χρειάζεσαι ή πράγματα που δεν χρησιμοποιείς, εύκολα και αξιόπιστα. Ο Νίκος βγαίνει κερδισμένος και η Μαρία απολαμβάνει τη βόλτα της με το καγιάκ για όσο ακριβώς το χρειάζεται. Ψάξε δωρεάν στο Rentareto κάτι που χρειάζεσαι. Κάνε το δικό σου λογαριασμό και βρες εύκολα κάποιον που το νοικιάζει. Ακόμα, ανέβασε προς ενοικίαση αντικείμενα που διαθέτεις και δεν χρησιμοποιείς, πάλι εντελώς δωρεάν. Έτσι το ποδήλατο, το jet ski, το φουσκωτό, το αμάξι ή ακόμα και ένα διαμέρισμα που δεν χρησιμοποιείς άμεσα, αποκτά αξία μέσω του rentareto.com. Η ιδέα είναι απλή και σου επιτρέπει να βοηθάς τους γύρω σου, τον εαυτό σου, αλλά και το περιβάλλον. Α, και ξέχασα να σου πω, το Rentareto είναι ανοιχτό και για επαγγελματίες. Στούντιο μουσικής και φωτογραφίας, καταστήματα εργαλείων, παιχνιδιών, χόμπι εξοπλισμού ή ακόμα και επώνυμων ρούχων μπορούν να αυξήσουν την πελατεία και τις πωλήσεις τους, προσφέροντας τις υπηρεσίες και τα προϊόντα τους προς ενοικίαση. Άρα, γλιτώνεις χρήματα, βγάζεις χρήματα και βοηθάς το περιβάλλον. Ωραίο δεν είναι? Rentareto.com. Ευκολία στην πρόσβαση.